Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Η forpress.gr ταξίδεψε μέχρι την Ηλία για να συναντήσουμε τον υποψήφιο δήμαρχο Ανδραβίδας Κιλίνης Γιάννη Λέτζα, τον οποίον έχω δίπλα μου και καλωσορίζω. Καλησπέρα και σε εσάς, κυρία Ανδριέλου. Καλή επιτυχία. Και ευχαριστώ πολύ για την τιμή που έχετε έρθει εδώ στη Βάρδα, στο Δήμο Ανδραβίδας Κιλίνης, να τα πούμε. Βεβαίως, θα κάνουμε μια όμορφη συζήτηση και να ξεκινήσω ρωτώντας σας πώς πήρατε την απόφαση γιατί ο Γιάννης Λέτζας κατεβαίνει υποψήφιος δήμαρχος Ανδραβίδας Κιλίνης. Ο λόγος που κατεβαίνω ως υποψήφιος δήμαρχος είναι κατόπιν παρότρησης των συμπολιτών μας, των συνδημοτών μας, πιστεύοντας σε μένα ότι μπορούμε να προσφέρουμε πολλά πράγματα στο Δήμο, να αλλάξουμε την εικόνα αυτή, την πτωτική την οποία παρουσιάζει τα τελευταία χρόνια και να οδηγήσουμε τον τόπο μας σε καινούργια πορεία ανάπτυξης, γι' αυτό λέμε και νέα πορεία του συνδυασμού, και να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε τα εχέγγυα για τη βελτίωση της καθημερινότητας των πολιτών μας, των συνδημοτών μας, αλλά και την ανάπτυξη όλου αυτού του Δήμου. Να ξεκινήσω λίγο, μάλλον να πάω λίγο πίσω στα πρώτα χρόνια της πολιτικής, τότε που ξεκινήσατε, εισχωρήσατε στον πολιτικό χώρο. Πώς πήρατε την απόφαση αυτή και ποιος ήταν ο στόχος σας, ο σκοπός σας? Ασχολούμαι με τα αυτοδιοικητικά την τελευταία πενταετία ενεργά. Είχα την τιμή οι συμπολίτες να με εκλέξουν σαν πρώτο Δημοτικό Σύμβουλο της Ελλάσσονας με ψηφία του κ. Δημητρόπουλου. Αυτό με γέμισε εμένα με υποχρέωση απέναντι στους συμπολίτες να τους κοιτάξουμε στα μάτια και να μπορέσουμε να αγωνιστούμε κατά τέτοιο τρόπο ώστε να προσφέρουμε κάποια πράγματα. Θα σας είπα και πιο πριν ότι ο καθαρός λόγος που διεκδικούμε το Δήμο είναι καθαρά ανιδιοτελής, είναι ένας λόγος που θέλουμε να προσφέρουμε, θέλουμε να δημιουργήσουμε όλα εκείνα τα εχέγγυα στο να βελτιώσουμε την καθημερινότητα των συνδημοτών μας, αλλά και να μπορέσουμε, μια και όλοι έχουμε αποφασίσει να ζήσουμε εδώ, έχουμε επενδύσει εδώ, είναι τα σπίτια μας, είναι οι εργασίες μας, είναι οι οικογένειές μας, να εξασφαλίσουμε ένα καλύτερο μέλλον για μας και ακόμα καλύτερο για τα παιδιά και για τις γενιές που έρχονται. Και θα πει κάποιος, γιατί να στηρίξω τον Γιάννη Λέτζα και έχει κάποιον άλλον υποψήφιο, τι θα του λέγα? Καταρχήν, ο λόγος ο οποίος θα πρέπει να στηριχθεί σε εμάς είναι γιατί πρώτα απ' όλα είμαστε νέοι. Είμαστε νέοι με νέες ιδέες, άφθαρτοι, χωρίς να έχουμε εμπλακεί στα γρανάζια της εξουσίας. Δεν σημαίνει ότι όποιος έχει εμπλακεί με τα γρανάζια της εξουσίας είναι και κακός. Από εκεί και πέρα όμως η νεολαία, η νεότητα έχει πάθος, έχει όραμα και μπορεί να οδηγήσει αυτό το Δήμο, γιατί είναι ένας Δήμος, θα έλεγα, με πολλά προτερήματα. Έχει λιμάνι, έχει αεροδρόμιο, έχει πρωτογενή γεωργική παραγωγή, έχει μεταποίηση, έχει τυποποίηση, έχει κτηνοτροφία, τουρισμό, όλο ένα και αυξανόμενες ξενοδοχειακές μονάδες. Δηλαδή φανταστείτε ότι αυτά τα προτερήματα τα συναντάμε μόνο σε Δήμους νησιωτικών περιοχών και βλέπουμε κιόλας από την Εθνική Στατιστική Υπηρεσία πόσο πολύ μπροστά και σε εθνικό ακαθάριστο εισόδημα, αλλά και πόσο σε αναπτυξιακό τομέα αυτή η Δήμη είναι μπροστά. Για τον λόγο αυτό πρέπει και εμείς να επενδύσουμε πάνω σε αυτά τα προτερήματα του Δήμου μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να υπέρθει αυτή η ανάπτυξη πολυπόδητη. Γιατί τα τελευταία 5 χρόνια παρατηρούμε ότι ο Δήμος έχει καθυλωθεί σε μια μιζέρια, σε μια εσωστρέφεια. Οι βασικές προτεραιότητες της παράταξής σας, οι θέσεις του συνδυασμού σας, ποιες είναι? Πρώτα απ' όλα πρέπει, όπως σας είπα, επειδή καθημερινά, και αυτό το βλέπουμε όλοι οι συνδημότες εδώ, είναι ότι ο Δήμος βουλιάζει, έχει ολοένα και πτωτική πορεία, πρέπει να υπάρχει ανάσχεση στην πτωτική πορεία. Κατά δεύτερον λόγο, πρέπει να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις έτσι ώστε να βελτιωθεί η καθημερινότητα. Και όταν λέω για καθημερινότητα, να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα, όλοι οι πολίτες πληρώνουν νερό, ίδρυυση, χωρίς να υπάρχει νερό. Το νερό δεν πίνεται, σύμφωνα και με το ίδιο τη Δημοτική Αρχή. Το νερό, λέει, είναι ακατάλληλο όχι για πόση, αλλά ούτε για μπάνιο. Κατά δεύτερο, είναι η αγροτική οδομία. Είναι ένας Δήμος αγροτικός, επιτοπλίστων αγροτικός. Πρέπει τουλάχιστον σε κάθε δημοτικό διαμέρισμα να υπάρχουν 3-4 κεντρικοί δρόμοι, οι οποίοι να είναι προσβάσιμοι, να μπορούν να πηγαίνουν οι άνθρωποι στα χωράφια τους,
στο μόχθο τους, στο να παράγεται αυτό το εισόδημα. Τρίτο, πρέπει να είναι ηλεκτροφωτισμοί. Πάλι υπάρχουν ολόκληρα δημοτικά διαμερίσματα, μας παρατηρήσετε αναρτήσεις κατοίκων συνδημοτών μας που λένε ότι δεν έχουν να δουν το φως χρόνια. Μετά είναι η καθαριότητα. Είναι πολιτισμός η καθαριότητα. Μετά πρέπει να επενδύσουμε στον πολιτισμό. Ο Δήμος έχει αρκετές πηγές και αιστείες πολιτισμού. Υπάρχουν θέματα τα οποία αφορούν στην αγροτική εκμετάλλευση. Είναι ένας Δήμος ο οποίος βοηθάει πάρα πολύ στον αγροτικό τομέα. Υπάρχουν τα περισσότερα συσκευαστήρια, υπάρχει αγροτική ανάπτυξη, ο τουρισμός. Μιλάμε τώρα για τεράστιες ξενοδοχειακές μονάδες, υποδομές. Πρέπει δηλαδή να σκύψουμε και να κοιτάξουμε σοβαρά και όχι αποσπασματικά όπως έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο, πρέπει να υπάρχει ένα πρόγραμμα, το οποίο αυτό το πρόγραμμα να ακολουθηθεί και να τελεστεί μέχρι το κέριο για να μπορέσουμε να έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Και με αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι θα δημιουργηθούν και κατάλληλες θέσεις εργασίας, θα γίνει ο Δήμος μας πάρα πολύ όμορφος, πάρα πολύ ελκυστικός για να μένουν οι νέοι. Είναι καλά όλα αυτά. Είναι εφικτά όμως, θα μπορέσει να υλοποιήσει κάποιος? Εγώ σας λέω πράγματα τα οποία μπορούμε να υλοποιήσουμε. Δεν σας λέω ούτε ότι θα φέρουμε τη θάλασσα να κάνουμε εδώ λιμάνι, δεν σας λέω κάποια πράγματα. Σας λέω κάποια πράγματα τα οποία αφορούν, είναι έργα τα οποία μπορούν να γίνουν και να έχουν το παραμικρό κόστος. Είναι έργα τα οποία είναι ανταποδοτικά προς τον πολίτη. Αυτή τη στιγμή ο πολίτης εδώ του Δήμου μας νιώθει αδικημένος. Όπως σας είπα και πριν, πληρώνει νερό χωρίς να έχει νερό. Πληρώνει αποχέτευση χωρίς να υπάρχει αποχέτευση. Υπάρχουν δηλαδή τρομερές αδικίες. Άρα ο Γιάννης Γλέντζας στην παράταξη δεσμεύεται για αυτά. Εμείς έχουμε δεσμευτεί μέσα σε αυτόν τον ορίζοντα της τετραετίας ότι θα επιτελέσουμε και θα εκτελέσουμε κάποια έργα. Η επιτυχία η δικιά μας θα είναι να μπορούμε να κοιτάζουμε τους πολίτες μετά από τα 4 χρόνια στα μάτια και να τους πούμε ότι αυτά τα οποία τους υποσχεθήκαμε τα έχουμε κάνει. Να πάω σε ένα άλλο κομμάτι, να πάω στο χώρο της υγείας. Για όσους δεν γνωρίζουν, αν και οι περισσότεροι ξέρετε, ο Γιάννης Γλέντζας είναι ένας καταξιωμένος γιατρός και θα πω ιδιαίτερα αγαπητός στον νομό Ηλίας και όχι μόνο. Είστε και πρόεδρος της Ένωσης. Πρόεδρος της Ένωσης των Γενικών Γιατρών, είναι οι γιατροί οι οποίοι απασχολούνται στα κέντρα υγείας και στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Άρα λοιπόν γνωρίζετε εκ των έσω τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο χώρος της υγείας και είναι πάρα πολλά. Ποια τα κυριότερα θα πείτε προβλήματα που υπάρχουν και στα νοσοκομεία εδώ της περιοχής? Τα προβλήματα είναι, η χάνει τώρα να είμαστε και δίπλα εδώ στην πλατεία στο κέντρο υγείας Βάρνας. Είναι προβλήματα τα οποία αφορούν, αλλά δεν είναι μόνο στο κέντρο υγείας Βάρνας, είναι και τα περιφερικά ιατρεία του Δήμου. Υπάρχει μια υποστελέχωση, υπάρχει ένα πολυδύναμο περιφερικό ιατρείο των Λεχενών, το οποίο ύπης είναι. Κανονικά αυτό λειτουργεί σαν αγροτικό ιατρείο. Πρέπει η Δημοτική Αρχή, η οποία θα εκλεγεί, να κάνει ενέργειες και προς την ΕΚΤ και προς το Υπουργείο Υγείας να μπορέσει να το στελεχώσει. Είναι ένα έργο αρκετών εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ. Πρέπει αυτό το έργο να λειτουργήσει, να παραδοθεί και στους κατοίκους των Λεχενών, έτσι ώστε να μπορούμε, γιατί τόσο κουβέντα γίνεται για πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, αλλά όπως γνωρίζετε δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και αναγκάζεται όλος ο κόσμος να φεύγει από τα δημοτικά του διαμερίσματα, να κατευθυνθεί στο νοσοκομείο της Αμαλιάδας, στο νοσοκομείο του Πύργου, προκειμένου για τα απλά πράγματα τα οποία θα μπορούν να λυθούν μέσα στο ίδιο χρονικό διάστημα, μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Και τα συγκεκριμένα νοσοκομεία που αναφέρατε αντιμετωπίζουν πολλά όλοι οι υγειονομικές δομές της Ηλίας, επειδή έχει τύχει να έχω περάσει σχεδόν από όλες. Ήσασταν και πρώην διοικητής στο νοσοκομείο Αμαλιάδας, έτσι? Στο νοσοκομείο Αμαλιάδας έχουν σοβαρά προβλήματα. Κάποια στιγμή πρέπει να σκύψουμε όλοι, υγειονομικοί και μη και αιρετοί, να δούμε τον καινούριο υγειονομικό χάρτη και να δούμε τι χρειάζεται, τι δεν χρειάζεται και πώς μπορεί να αναπτυχθεί έτσι ώστε ό,τι γίνει να γίνει προς όφελος του ηλιακού λαού και των συμπολιτών μας. Γιατί σας είπα και πιο πριν, ο Δήμος Ανδραβίδας Κιλίνης είναι ένας Δήμος ο οποίος έχει περίπου 22 με 23.000 κατοίκους. Πρέπει και αυτοί να απολαμβάνουν τις ίδιες υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, αλλά και οι ίδιες υπηρεσίες υγείας όπως είναι και στα μεγάλα αστικά κέντρα. Κύριε Γλέντζα, άφησα για τελευταίο ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, το κομμάτι του αθλητισμού. Μια και είστε πρόεδρος σε μια μεγάλη ιστορική ομάδα, την ομάδα ΠΑΟ Βάρδας, και ξέρουμε όλοι ότι ο αθλητισμός απαρτίζεται κυρίως από νέους ανθρώπους. Και γνωρίζουμε επίσης ότι οι νέοι
περισσότεροι έχουν γυρίσει την πλάτη στην πολιτική με τα όσα έχουν συμβεί. Εάν εκλεγείτε δήμαρχος την επόμενη μέρα, ποιες είναι οι προτεραιότητές σας πάνω σε αυτό το κομμάτι? Πάνω στο κομμάτι του αθλητισμού πρέπει να σας πω ότι ο αθλητισμός είναι συνυφασμένος με το Ολυμπιακό Ιδεώδες και την Ευγενή Άμυλα. Σίγουρα πρέπει να βελτιωθούν όλες οι υποδομές, οι αθλητικές υποδομές του Δήμου. Πρέπει να ενισχυθούν όλα τα αθλητικά σωματεία του Δήμου, μηδενός εξαιρουμένου, και ανάλογα και με την κατηγορία που βρίσκονται. Να δώσουμε τα εχέγγυα και να δώσουμε και κίνητρα στους νέους να ασχοληθούν με τον αθλητισμό, έτσι ώστε να μπορούν να ξεφύγουν από τόσα πολλά προβλήματα και παγίδες που αντιμετωπίζουν. Η δική μας η Δημοτική Αρχή θα περιβάλλει με μεγάλη φροντίδα και σεβασμό όλα τα αθλητικά σωματεία, θα βοηθήσει στο να αξιοποιηθούν, ήδη υπάρχουν πολλά ερευνητικά, πολλά προγράμματα ΕΣΠΑ που αφορούν για διαμόρφωση αθλητικών χώρων. Δεν είναι μόνο οι αθλητικοί χώροι, είναι και οι παιδικές χαρές, είναι όλα αυτά τα οποία μας απασχολούν. Πιστεύω ότι στο τέλος... Η περιοχή εδώ το έχει ανάγκη αυτό. Το έχει ανάγκη, γιατί αυτή τη στιγμή φανταστείτε ότι στη Βάρδα εκκρεμεί εδώ και πολλά χρόνια ένα αθλητικό έργο το οποίο αφορά το σκέπαστρο, αλλά όμως το σκέπαστρο δεν μπορεί να γίνει γιατί το γήπεδο δεν έχει ενταχθεί στο σχέδιο πόλης. Τα ίδια προβλήματα αντιμετωπίζει το γήπεδο της Ανδραβίδας, το γήπεδο των Λεχενών, της Μυρσίνης. Είναι δηλαδή προγράμματα όμως ΕΣΠΑ που μπορούμε και με την περιφέρεια να δούμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε, πώς πρέπει να γίνουν οι μελέτες, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από κάποια πράγματα, να φτιάξουμε τις υποδομές, να ενισχύσουμε τις υποδομές και να φέρουμε όσο το δυνατόν περισσότερους νέους και νέες στον αθλητισμό, έτσι ώστε να μπορούν να περνάνε, να έχουν και τον ελεύθερο χρόνο τους δημιουργικά και σας είπα και πάλι να είναι πάνω στο εφαγωνίζεστε. Λοιπόν, και να ολοκληρώσουμε τη συνέντευξή μας με ένα δικό σας μήνυμα, ένα μήνυμα προς τους δημότες. Το μήνυμα το οποίο έχουμε να περάσουμε προς τους δημότες είναι ότι αυτή τη φορά η ψήφος θα μεταφραστεί σε έργα τα οποία δεν μπορώ εγώ να σας υποσχεθώ ότι θα είναι τα έργα των εκατοντάδων εκατομμύριων ευρώ, θα είναι όμως έργα τα οποία θα βελτιώσουν σίγουρα την καθημερινότητά τους, σίγουρα θα προάγουν την ευεξία τους και σίγουρα θα μπορέσουμε να αντιστρέψουμε όλο αυτό το αρνητικό κλίμα το οποίο υπάρχει στο Δήμο Ανδραβίδας. Είναι κάποια έργα τα οποία θα έχουμε βάλει σαν στόχο, σαν παράταξη, μπορούν να γίνουν, είναι έργα τα οποία αφορούν όλο το Δήμο, όπως για παράδειγμα ο βιολογικός καθαρισμός της Βουπρασίας, το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο ταλανίζεται εδώ και 20 χρόνια στην περιοχή. Είναι προβλήματα τα οποία αφορούν τα Λεχενά, είναι οι αποθήκες του Βασό, είναι στην Ανδραβίδα προβλήματα πολλά γιατί έχει επέλθει ερήμωση της Ανδραβίδας. Είναι το κάτω Κιλίνι το οποίο πρέπει να αξιοποιηθεί ως τον τουριστικό προορισμό και όχι μόνο να είναι μεταβατικός προορισμός για τη Ζάκηδα και την Κεφαλονιά. Είναι κάποια πράγματα τα οποία, όπως σας είπα, δεν χρειάζονται ούτε πολλά χρήματα, χρειάζεται όμως υπομονή, μεράκι, πάθος και να είσαι σε μια κινητικότητα και εγρήγορση, γιατί πρέπει να έχεις μελέτες όριμες, να καταθέτεις και όχι να παρουσιάζονται μελέτες προεκλογικά 3-4 μήνες οι οποίες δεν υλοποιούνται και παραμένουν κούφια λόγια. Εμείς σαν παράταξη έχουμε να υποσχεθούμε και να δεσμευτούμε στους δημότες ότι αυτά τα οποία θα πούμε στο πρόγραμμα μπορεί να μην είναι σε ποσότητα μεγάλα, αλλά αυτά που είναι θα τα κάνουμε όλα για να μπορέσουμε, όπως σας είπα και πιο πριν, να είμαστε αληθινοί και να είμαστε και τίμοι απέναντι σε αυτούς τους οποίους μας στηρίξαν, αλλά και σε αυτούς τους οποίους δεν μας υποστηρίξαν. Γιατί, να σας πω και τελείως κακά τα ψέματα, πιστεύουμε ότι η επόμενη Δημοτική Αρχή θα είμαστε εμείς με την παράταξή μας. Κύριε Λέτζα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για το ότι ήρθατε εδώ πέρα. Και να σας ευχηθώ ότι καλύτερα για εσάς και να είστε καλά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ.